Η σημερινή μας συγκέντρωση θα κλείσει με κάποιους χαιρετισμούς. Καλούμε λοιπόν την εκπρόσωπο των Ελλήνων YouTubers, οι οποίοι είναι και οι συνδιοργανωτές της σημερινής μας συγκέντρωσης. Οι νέοι μας. Τους οποίους θέλαμε να ευχαριστήσουμε και για την πολύτιμη βοήθειά τους. Να μην στο δίνω. Να σας μεταφέρω κι εγώ με τη σειρά μου θερμούς χαιρετισμούς εκ μέρους των πολιτών της Θεσσαλονίκης, αλλά και εκ μέρους όσων δεν κατάφεραν να είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Βλέπετε το κόστος της μετάβασής μας, το πληρώσαμε ο κάθε ένας με δικά του χρήματα. Ευχαριστώ θερμά όλα τα αδέλφια που βοήθησαν στο μοίρευμα των φυλαδίων, τα οποία βέβαια φυλάδια με δικά μας χρήματα τυπώσαμε και με προσωπική κούραση γυρίσαμε και τα μοιράσαμε παντού. Μπράβο! Βλέπω με μεγάλη μου χαρά πως πάρα πολλοί Έλληνες ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα και δεν διστάσαμε να διανύσουμε χιλιόμετρα προκειμένου να ενώσουμε τις φωνές μας και να βροντοφωνάξουμε σύσσωμοι στους κυβερνώντες, φανερούς και κρυφούς, ένα δυνατό όχι, δεν θα παραλάβουμε. Όχι στην κάρτα του Πολίκη, όχι στην κάρτα του Πολίκη, όχι στην κάρτα. Πως αυτή η κάρτα θα μας οδηγήσει στην ανεφόρον παράδοσή μας στην παγκόσμια σκλαβιά. Σε μια σκλαβιά χωρίς ηθικές αξίες, χωρίς όνειρα, χωρίς πίστη, χωρίς ελπίδα. Ένα ηχηρό όχι λοιπόν από τα βάθη της ελληνικής ψυχής μας. Όχι στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Φοβούνται την ψυχή μας, αδέρφια. Ξέρουν τη δύναμη της ελληνικής μας ψυχής. Ακούμε συνεχώς να λένε πως στον πλανήτη Γη μαζευτήκαμε πολύ και πως ο πληθυσμός πρέπει να μειωθεί. Έτσι, δουλεύοντας σύμφωνα και μεθοδικά, επί σειρά ετών έφτασαν στην κάρτα, η οποία αργότερα θα αντικατασταθεί φυσικά με εφηκευμένο τσιπάκι στο σώμα μας και στο τέλος θα μας σφραγίσουν σαν τα ζώα. Μετά το σφράγισμα τι, με το πάτημα ενός σκουπιού θα μπορούν να μας εξαφανίσουν από το χάρτη διαγράφοντας τον αριθμό απλά της κάρτας μας, όποτε αυτοί το αποφασίσουν. Ποιος τους όρισε αφέντες μας, ποιος τους είπε ότι δεχόμαστε ιδιοκτήτες. Αυτή είναι η κάρτα, ο πλήρης έλεγχος της ύπαρξής μας. Και για να μην μας κοροϊδεύουν άλλο, ξέρουμε πως μόνο αυτοί θα τη χειρίζονται και θα μπορούν ανα πάσα στιγμή να την επαναπρογραμματίζουν κατά τη δική τους αποκλειστική βούληση. Εύχομαι, αδέρφια, μια συνάντηση να γίνει και στη Θεσσαλονίκη για να σας δείξουμε πόση δύναμη έχει και η ψυχή των Βόρειων Ελλαδικών. Δεν θα υπάρξει ευκαιρία αν χαθεί ελευθερία. Δεν θα υπάρξει ευκαιρία αν χαθεί ελευθερία. Δεν θα υπάρξει ευκαιρία αν χαθεί ελευθερία. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κοιτάξτε σας παρακαλώ τώρα τον διπλανό σας. Ας γνωριστούμε όλοι μεταξύ μας, ώστε να έχουμε συνεχή επαφή σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα κατά της παγκόσμιας ηλεκτρονικής σκλαβιάς. Αυτός ο πόλεμος δεν είναι μόνο θρησκευτικός, είναι και ελληνικός. Φωνή λαού, οργή Θεού, αδέρφια. Αυτό είναι το σύνθημά μας. Φωνή λαού, οργή Θεού. Φωνή λαού, οργή Θεού. Φωνή λαού, οργή Θεού. Τωράσο, όταν γίνει σημαία, η νίκη είναι βεβαία. Όλοι μαζί. Τωράσο, όταν γίνει σημαία, η νίκη είναι βεβαία. Ο πατήρ Νεκτάριος έχει μία, ο πατήρ Νεκτάριος Μουλατσιώτης έχει μία πολύ σημαντική πληροφορία τη στιγμή. Επειδή με ενημερώσαν αδέλφια μου ότι είμαστε 100 με 200 άτομα. Χιλιάδες! Τόσα λέει η τηλεόραση. Επειδή λοιπόν πρέπει να μας μετρήσουν, σας παρακαλώ όλους, αφού πρέπει να μας μετρήσουν, φεύγοντας θα βγούτε όλοι μπροστά στη Βουλή, σιγά σιγά, και θα πήγετε δεξιά και αριστερά. Συμφωνεί! Ναι! Έτσι, μπράβο! Για να μας μετρήσουν!
να μετρήσουν τις χιλιάδες του λαού. Το πεδίο του Άρος τριπλάς. Φωνή λαού, οργή Θεού. Φωνή λαού, οργή Θεού. Φωνή λαού, οργή Θεού. Με όλο το σεβασμό, πάτερ μου, δεν χρειάζεται να μας μετρήσουν. Εκεί διαφωνώ. Είμαστε 11 εκατομμύρια, τους το λέμε από τώρα. Καλούμε, θα χαιρετήσει τώρα ο πρόεδρος της Χριστιανικής Δημοκρατίας, κύριος Μανώλης Μηλιαράκης. Συγγνώμη που επανέρχομαι. Τα φυλάδια που μοιράσαμε ήδη για τις 27 Μαρτίου ήτανε 15.000 και δεν έφτασαν, δεν πήρατε όλοι ακόμα, 15.000, δεν πήρατε από 2 ούτε από 3 και δεν έφτασαν. Τώρα μόλις με ενημέρωσαν πάλι τα παιδιά που μοίραζαν για τις 27 Μαρτίου στις 3 η ώρα στο πεδίο του Άρεως και εκεί θα δουν μισό εκατομμύριο λαό του Θεού τότε. 27 του Μάρτιου, Φλεβάρι. Μισό εκατομμύριο λέει ο πατήρ Εκτάρι. Ακούστε, Μάρτιου, ακούστε, η Αίγυπτος δεν είναι μακριά και το ξέρουν αυτό. Ο εργασιακός μεσαίωνας, η βαρβαρότητα που έχουν επιβάλει στην Ελλάδα και θέλουν την επεκτείνουν σε όλη την Ευρώπη. Ξέρουν ότι θα ξεκινήσει ένα κοινωνικό ηφαίστειο. Γι' αυτό θέλουν την κάρτα του πολίτη για να συνομεύουν την προσωπική και τη συλλογική μας δράση και ζωή. Γι' αυτό αντίσταση. Για όσους τώρα από την πολιτεία μας λένε, ρε παιδιά, μη φοβάστε, την κάρτα τη θέλουμε για να χτυπήσουμε την γραφειοκρατία. Το μνημόνιο το υπογράψαμε για να σας σώσουμε, για να μην καταρρεύσει η Ελλάδα. Σε αυτούς λοιπόν τους λέμε, εμείς για να σας τιμήσουμε, για να σας τιμήσουμε, θα στήσουμε εδώ στην πλατεία Συντάγματος μια στήλη που θα γράφει τα ονόματα αυτών που ψήφισαν την υποθήκευση της Ελλάδος με το μνημόνιο, αυτών που θα ψηφίσουν την κάρτα του πολίτη και τη στήλη αυτή που θα την ονομάσουμε στήλη της ντροπής, θα την βάλουμε και σε όλες τις μεγάλες πλατείες της χώρας. Μπράβο. Για να ξέρει ο ελληνικός λαός ποιοι υποθήκευσαν, ποιοι πούλησαν την Ελλάδα στους κοκογλύφους, στους τραπεζίτες, στο διεθνές κεφάλαιο. Μπράβο. Και ποιοι θέλουν να κάνουν την Ελλάδα μια απέραντη φυλακή ηλεκτρονικής δέσμευσης. Γι' αυτό φίλοι και αδελφοί, αγώνας, αγώνας. Ο αγώνας δεν είναι μόνο ημών των χριστιανών. Είναι πρότιστα, γιατί εμείς γεννηθήκαμε ελεύθεροι. Είμαστε πρόσωπα του Τριαδικού Θεού και δεν θα επιτρέψουμε να γίνουμε αληθοί. Αλλά είναι αγώνας κάθε Έλληνα δημοκράτη. Γι' αυτό καλούμε κάθε Έλληνα δημοκράτη να συστρατευτεί μαζί μας για να μην περάσει το ηλεκτρονικό φακέλωμα, για να μην περάσει ο εργασιακός μεσβιέρωνας. Γεια σας και 27 του Μάρτη όλοι μαζί στο πεδίο του Άρεως. Ούτε στο χέρι, ούτε στο κεφάλι, αντίσταση και πάλι. Ούτε στο χέρι, ούτε στο κεφάλι, αντίσταση και πάλι. Ούτε στο χέρι, ούτε στο κεφάλι, αντίσταση και πάλι. Ένα σύντομο χαιρετισμό θα απευθύνει ο εκπρόσωπος του Ελληνοορθόδοξου Κινήματος Σωτηρίας Ελκής, κύριος Γεώργιος Μαρκουλάτος. Είμαι οι πατέρες, ευλογημένα μας αδέλφια, εδώ και 25 χρόνια αγωνιζόμαστε, παλεύουμε, προσευχόμεθα. Και ο αγώνας αυτή τη στιγμή δικαιώνεται για να έρθει η ευλογημένη αυτή η μέρα που είπαν οι προλαλήσαντες και ιδιαιτέρως ετώνησε ο πατέρας Νεκτάριος,
27 Μαρτίου για να δώσουμε εκεί την μάχη για να ολοκληρωθεί και να καρποφορήσει ο αγώνας αυτός. Ορθόδοξοι ενωμένοι, ποτέ ενικημένοι. Ορθόδοξοι ενωμένοι, ποτέ ενικημένοι. Ορθόδοξοι ενωμένοι, ποτέ ενικημένοι. Αυτός ο χώρος που καλύπτεται με την αγάπη σας είναι αγιασμένος. Το Ελκύς έχει κάνει σε αυτό το σημείο αγρυπνία. Από εκείνο το κέντρο του Συντριβανιού έχει ακουστεί να μπει ο Σταυρός στη σημαία της Βουλής των Αβούλων και στην αίθουσα συνεδριάσεων να τοποθετηθεί η εικόνα του Κυρίου της Δόξης, του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Διότι όπου πνεύμα Κυρίου εκεί και ελευθερία. Και προτού ψηφιστεί η συνθήκη Σέγγεν, μια άλλη αγρυπνία έγινε έξω εδώ από την Βουλή των Ελλήνων. Και σας πληροφορώ ότι η συνθήκη Σέγγεν δεν είναι νόμιμος, είναι απάτη, διότι δεν έχει ψηφιστεί όπως προβλέπει το Σύνταγμα. Είναι λοιπόν πολλά πράγματα. Εδώ είναι σύντομος ο χαιρετισμός. Η καρδιά όμως και η αγάπη είναι μεγάλη. Πορεύεται μαζί σας τα 25 ολόκληρα χρόνια. Από αυτήν τη στιγμή ένα πρέπει να είναι το μέλημά μας. Για κλήρο και λαό, νέου και παλαιού εορτολογίου, να πετύχει σαν θρίαβος, σαν δύναμη Θεού η επόμενη συγκέντρωση και να διαλύσει όχι μόνο με την παρουσία την δυναμική, αλλά με προσευχή, με πόνο, με δάκρυ, με ενότητα, διότι ο διχασμός είναι η αιτία των σημερινών προβλημάτων και η προδοσία ενώπιον Κυρίου Σαββαώθ και ενώπιον των ιστορικών γεγονότων που θεμελιώνουν τη ζωή του έθνους μας, είναι η σημερινή κακοδαιμονία κοινωνική, οικονομική. Και αυτοί που λένε όταν έγινε η πρώτη συγκέντρωση την 1η Οκτωβρίου στα Προπήλαια, μίλαγαν εφημερίδες, περιοδικά και σταθμοί για 900 άτομα όταν ήταν όσοι είμαστε τώρα και ακόμη περισσότεροι. Χιλιάδες! Αδέλφια μου, εγώ τουλάχιστον με την εμπειρία του χρόνου που έχω εισπράξει την προσευχή και την αγάπη σας, σας λέω ότι ο ουρανός και η γη είναι ενωμένοι, διότι αυτήν τη στιγμή στο πρόσωπό μου πρέπει να βλέπετε και τον άλλον αγωνιστή, τον μακαριστό Ανδρέα Λύρα, που μαζί ξεκινήσαμε και στην συνέχεια γίνεται το σημερινό και θα αποκορυφωθεί στην 27η Μαρτίου στο πεδίο του Άρεως. Εγώ δεν έχω καμιά διάθεση να σας κουράσω. Και πραγματικά ευχαριστώ τα παιδιά, την Οργανωτική Επιτροπή, αλλά συγχωρήστε με. Νιώθω τόσο δυνατά, τόσο συγκινημένος,
Θα ήθελα από τα μάτια όλων μας να ανέβει κάποιο δάκτυλο. Δεν είναι οι φωνές και ο χρόνος. Αυτά τα λένε οι χρονολάτρες και η κάρτα του πολίτου. Εμείς θέλουμε πνοή Παναγίου Πνεύματος, σκέφη της Παναγιάς μας και όλους τους Αγίους να μας σκεφάζουν, διότι είμαστε αδέλφια μου, είτε θέλουμε να το καταλάβουμε. Και να αναπυπνιστούμε όλοι και να αγωνιστούμε όλοι χωρίς θεία εμφάνιση και παρέμβαση, όπως έγινε και τότε με τον Αστέρα και τον Τίμιο και Ζωοποιό Σταυρό, που είπαμε τότε να μπει ο Σταυρός και θαυματουργικά μπήκε ο Σταυρός στη σημαία της Βουλής. Θαυματουργικά λοιπόν μετά την επόμενη συγκέντρωση, γιατί όχι εδώ και τώρα να μπει η εικόνα του Κυρίου στη Βουλή των Ελλήνων. Η χάρη του Θεού μας είμαστε. Μπορούμε να πούμε ζήτω η Ορθοδοξία μας! Ζήτω! Ζήτω το έθνος στα ελληνικά! Ζήτω η νεολαία που αφημίζεται! Ζήτω! Και όλοι μαζί πορεία για την νίκη, αμήν γέννητο. Ελλάς Ορθοδοξία! Ελευθερία! Ελλάς Ορθοδοξία! Ελευθερία! Ελλάς Ορθοδοξία! Ελευθερία! Ξεχάσαμε να πούμε ότι συμπαραστεκόμεθα στους αποταχθέντες για λόγους ορθοδόξου, για λόγους αντιρρήσεως ορθόδοξης συνείδησης αστυνομικούς. Συμπαραστεκόμεθα λοιπόν στον αγώνα τους και στην ομολογία τους. Καλούμε για χαιρετισμό, ελπίζουμε αυτή τη φορά να είναι όντως χαιρετισμός και όχι ομιλία. Σύντομο στον εκπρόσωπο της Δημοκρατικής Αναγέννησης, κύριο Γεώργιο Παπαδόπουλο. Σεβαστή πατέρες, αγαπητοί αδελφοί, αδελφές, η Δημοκρατική Αναγέννηση έχει την εξής ανακοίνωση. Σε καιρούς που η ελληνική κοινωνία υποβάλλεται με τα εξοντωτικά μέτρα του μνημονίου σε ένα διαρκές σοκ που αδρανοποιεί τις αντιστάσεις της, τις ετοιμάζουν στα πλαίσια της λεγόμενης ηλεκτρονικής διακυβέρνησης ένα μέσο απόλυτου ελέγχου της ιδιωτικής ζωής των πολιτών, την κάρτα του πολίτη. Οι δυνατότητες εκβιαστικής χρησιμοποίησης αυτού του τρομακτικού εργαλείου από οποιαδήποτε εξουσία, νόμιμη ή παράνομη, ή έστω hackers που έχει πρόσβαση σε αυτό, είναι εφιαλτικές. Εν ονόματι της κακώς νοουμένης ασφαλείας καταλύεται το μέγιστο αγαθό της ελευθερίας. Πολλές χώρες έχουν απορρίψει με τα δελιγμία στην κάρτα. Γιατί να τη δεχθούμε εμείς? Όχι, δεν θα γίνουμε πειραματόζωα του μεγάλου αδελφού. Η Δημοκρατική Αναγέννηση και ο Στέλιος Παπαθεμελής σας καλούμε όλους να ξεσηκωθούμε, να αντισταθούμε και να ματαιώσουμε την έξωθεν επιβολή της κάρτας. Καλή επιτυχία μας! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Όχι στην κάρτα του πολίτη! Καλούμε τον τελευταίο που θα απευθύνει χαιρετισμό, τον εκπρόσωπο του Πανελληνίου Ομολογιακού Συλλόγου ΠΟΣΕΟ, κύριο Δημήτριο Μπακάλι. Υπάρχει ένα χαρτί κάπου.
Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, σας μεταφέρω θερμό αγωνιστικό χαιρετισμό εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Πανελληνίου Ομολογιακού Συλλόγου Εθνικών και Ορθοδόξων Παραδόσεων και από το Ελληνορθόδοξο Κίνημα Σωτηρίας Ελκύς, το οποίο Ελκύς από εδώ ξεκίνησε τους ηρωικούς αγώνες από το 1986. Θα ήθελα να σας θυμίσω την προσφώνηση της κυρίας Ψαρούδας Μπενάκη στην εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, του σημερινού Προέδρου μας της Δημοκρατίας, του κυρίου Παπούλια, τι είπε. Ότι θα χρειαστεί να παραχωρήσουμε και εθνικά σύνορα, να περιορίσουμε σε εν ονόματι της ειρήνης και της ευημερίας. Και ερωτούμε σήμερα όλα αυτά ότι ήταν προκατασκευασμένα. Στέλνουμε ένα μήνυμα από εδώ, από την ηρωική αυτή πλατεία που συναχθήκαμε σήμερα, για να φροντοφωνάξουμε όχι σε κάθε ηλεκτρονικό φακέλωμα και κάθε μορφής ηλεκτρονικής σκλαβιάς. Ζητούμε από την ελληνική πολιτεία να αφυπνιστούν πριν είναι αργά, από τον Πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος και όλους τους βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου να συνέλθουνε, γιατί τους έχουν βάλει σε ένα παιχνίδι και τους χρησιμοποιούνε. Και επιτέλους και όλοι οι ηγέτες και οι ταγοί της Εκκλησίας, νέου και παλαιού, να συνέλθουνε. Σας ευχαριστώ και με την νίκη, όχι σε κάθε ηλεκτρονικό φακέλωμα, έως μαρτυρίου. Σας ευχαριστώ. Τελειώσαμε με τους εκπροσώπους και θα διαβάσω πολύ απλά κάποιους χαιρετισμούς που δόθηκαν τώρα μόνο τους φορείς. Χαιρετίζει λοιπόν τη συγκέντρωση ο πολιτικός φορέας, δεν το γνωρίζω, Ελλήνων Πολιτεία, δια του Αντιπροέδρου της Χρήστου Χάτζη Αναστασίου. Επίσης, χαιρετισμούς απευθύνει ο Σύλλογος Άγιος Θόδωρος του Δίτης. Επίσης, ο πρόεδρος του Πανελληνίου Ενώσεως, είναι εδώ πέρα, και Ορθοδόξου Τύπου, κ. Κωνσταντίνος Σαμονάς, και ο διευθυντής του Στήλου Ορθοδοξίας, της εφημερίδας Στήλος Ορθοδοξίας, κ. Μακρύς Διονύσιος. Αυτό που θέλω να σας υπενθυμίσω είναι ότι η συλλογή υπογραφών δεν τελείωσε. Δεν τελείωσε. Έχουμε φτάσει στις 50.000 και τις ξεπεράσουμε, από ό,τι φαίνεται, πολύ πολύ σύντομα τις 100. Πάρα πολύ σύντομα. Μοιράζουμε παντού και χαρτιά, αλλά και στο διαδίκτυο.